Τελικά η είδηση. Ποια ήταν η είδηση? Ακούστε. Πρόβλημα νόσου θα έχουμε αν μολυνθούν τα τρόφιμα ή το νερό. Πράγμα που είναι μάλλον δύσκολο προς το παρόν στην Ελλάδα, στην Αθήνα με το... Αυτή ήταν η πραγματική είδηση. Με την υποδομή που διαθέτει. Αυτή ήταν η είδηση. Την είδε κανείς? Στα ψηλά. Γιατί κάθε κυβέρνηση βάζει πάντα τους δικούς της επικεφαλείς, ώστε όταν χρειάζονται τις αντίστοιχες ώρες να βγαίνουν γιατί να πανικοβάρουν τον κόσμο, οι σεισμολόγοι να λένε τα δικά τους, να φέρουν τον πανικό και να κάνουν τη δουλειά τους. Αυτή είναι η είδηση. Δεν υπήρξε κανένας κίνδυνος ποτέ. Την ακούσατε την είδηση αυτή? Όχι. Αυτό λοιπόν λέω ο Έρμος. Πέστε μου την είδηση. Πέστε μου την είδηση και μετά πες μου την άποψή σου ότι πιστεύεις μόνο στο δι χολέρα. Αυτό ήταν, κυρία, που βλέπαμε. Αυτή ήταν η τίτλη που βλέπαμε. Δεν μας τρελάνουν τελείως. Η κοινωνία είναι στα όρια της. Έχει πολλά βάσανα ο κόσμος. Στο σπίτι μου δεν είχα ρεύμα 6 ώρες. Έχει πολλά βάσανα ο κόσμος. Εγώ είμαι με UPS. Μέχρι και ληστείες έχει φέρει αυτή η απεργία. Εγκυμονούνται κίνδυνοι για την δημόσια υγεία. Να σπάσω το πόδι μου στις σκάλες της πολυκατοικίας μου επειδή δεν μπορώ να πάρω τον αλκυστήρα. Απειλούν πια άμεσα τη δημόσια υγεία. Δεν είχα φως. Πάω να ανάψω το κερί, γίνεται το τσάφ. Θα είναι άκρος επικίνδυνο για τη δημόσια υγεία. Έπιασε φωτιά από τις διακοπές ρεύματος. Υπάρχει τεράστιο πρόβλημα δημόσιας υγείας. Βρισκόμαστε πια στα πρόθυρα ασθενειών. Κινδυνεύουμε και από επιδημίες τώρα με τα σκουπίδια. Επιδημίες που μας χτυπάνε την πόρτα. Τύφος, η μηνυκίτιδα, Τα παιδιά στις γειτονιές παίζουν μέσα στα σκουπίδια. η σαλμονέλα. Κίνδυνο χολέρας. Πάμε να δούμε τίτλους. Πάμε. Τι θέλετε να κάνω, να μαζέψω όλη την τηλεόραση για να σας δώσω να καταλάβετε ότι σωστά καταλάβαμε? Πιστέψτε με, σωστά κατάλαβε ο κόσμος. Αυτό εννοούσα γενικό αίσθημα. Το γενικό αίσθημα. Αυτό που έκανε τον κόσμο να αντιδράει όταν έλεγε ο Σόβολος αυτά που έλεγε. Απλώς εγώ το αίσθημα το άκουσα από τον καθένα πριν. Και εσείς το ακούσατε όλο μαζί εκεί πέρα, μαζεμένο. Αν κάποιος δημοσιογράφος παρόλα αυτά εφίκτη, του ζητώ τα πειρά. Κουίκ πήρε το μέρος των τεχνικών τηλεόρασης και επίσης. Ένα μεγάλο κομμάτι του κόσμου επηρεάστηκε πάρα πολύ από αυτά που έλεγε ο Λαζόπουλος. Έχει εγώ γι' αυτό είπα. Γιατί δεν ήταν αλήθεια. Εχθές έγραψα. Συγχωρείς τώρα, δηλαδή κοροϊδευόμαστε τώρα. Δεν υπάρχουν εντεταλμένοι δημοσιογράφοι. Πες τα άνθρωπος. Και είπε μάλιστα ότι εμείς δημιουργούσαμε ένα πρόβλημα. Θα τρελαθώ. 5. Έλα τώρα, άστα τώρα τα 3 και τα 5. Πες τα άνθρωπε μου, κοντεύω να τρελαθώ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Στους απεργούς στη ΔΕΗ, αυτό που έβλεπες στην τηλεόραση, τι ήταν? Τι έβγαζες? Τι έβγαζες με τους από τη μεριά της τηλεόρασης? Σαν κατευθυντή. Ένα λεπτό. Αυτό που έκανες για να μην τρελαθώ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ειλικρινά σε ευχαριστώ.